Εδώ είμαστε, γυρίσαμε για το τελευταίο δεκάλεπτο. Διονύσης Μποτώνης, Σπύρος Λιβέρης, Γρηγόρης Μπάστας. Κατευθείαν στη τηλεφωνική μας γραμμή για να συνομιλήσουμε με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Γρεβενών, τον κύριο Τιμολέον Κοψαχίλη. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι καλή εβδομάδα που ξεκινάει, κύριε Κοψαχίλη μου, γιατί ξέρετε κι εσείς καλύτερα από εμάς ότι είναι μια δύσκολη εβδομάδα. Έτσι. Όλες οι εβδομάδες και όλο το διάστημα που θα ακολουθήσει δύσκολα θα είναι τα πράγματα και δεν πρέπει να αφήσουμε να χαθεί ούτε καμία ευκαιρία και 0 νεκρός χρόνος. Άρα λοιπόν, κάθε στιγμή πρέπει να είναι παραγωγική για όλους μας, τους πολιτικούς, την κυβέρνηση, τους πολίτες. Πού θα φτάσει, πού θα πάει όμως αυτή η ιστορία, η αντιπολίτευση να στηρίζει την κυβέρνηση, να ψηφίζει τα νομοσχέδια, να ψηφίζει τα προαπαιτούμενα, τα μέτρα που δεν τα ψηφίζει ο μισός ΣΥΡΙΖΑ, και να έχουμε μια κυβέρνηση η οποία έχει μια κοινοβουλευτική μειοψηφία? Ως πού θα πάμε, ως πότε και μέχρι πότε? Είναι ένας σοβαρός προβληματισμός. Νομίζω έχει διατυπωθεί από όλους μας. Νομίζω σήμερα ότι η κοινωνία όλη κατάλαβε το διακύβευμα το οποίο υπήρχε. Παραμονή της χώρας στην Ευρώπη και στο ευρώ. Αποδεικνύεται αυτό που κάποιοι το λέγαμε, ότι η κυβέρνηση στο πίσω μέρος του μυαλού της είχε και την έξοδο, είχε και την επιστροφή στη δραχμή. Δεν είναι τυχαίο άμα κάνουμε μια αναδρομή οι κινήσεις και επαφές με τη Ρωσία, από την οποία είναι ξεκάθαρο και απόλυτο. Οι Ρώσοι είπαν ότι δεν μπορούν να στηρίξουν, δεν είχαν τη δυνατότητα να στηρίξουν. Η μόνη χώρα η οποία θα μπορούσε να στηρίξει ένα διακύβευμα, να σας το πω απλά να το καταλάβει ο κόσμος, αν είχαμε μια χρηματοδότηση, ένα δάνειο, με αυτό το δάνειο για παράδειγμα θα μπορούσαμε να τυπώσουμε δραχμές, να επιστρέψουμε στο νόμισμά μας. Και για να ξεκαθαρίζουμε και με αυτό το πράγμα πρέπει πάλι να πούμε σε όλους τους Έλληνες, και η λύση της δραχμής θα μπορούσε να είναι λύση με την προϋπόθεση ότι όλοι οι Έλληνες θα είχαμε πιστεί ότι για 5 χρόνια πριν απ' όλα θα βάζαμε το καλό της πατρίδος μπροστά και θα αφήναμε όλα τα άλλα στην άκρη. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Η επανακίνηση της οικονομίας, με όποιο νόμισμα κι αν είναι προσπάθεια όλων μας. Και εσείς από εκεί, από την όμορφο Ζάκυνθο, ξέρετε πάρα πολύ καλά πώς προάγεται ο τουρισμός, τι απαιτήσεις θέλει ένας ποιοτικός τουρισμός, τι δυνατότητες έχουμε. Ξέρετε ότι οι Έλληνες δεν έχουμε καταλάβει ότι είμαστε η χώρα όλων των υπήρων. Ένας επισκέπτης που θα έρθει στα Ιόνια νησιά θα δει τη Δυτική Ευρώπη. Ένας επισκέπτης που θα έρθει στα ορεινά Γρεβενά, στη Βόρεια Ελλάδα, θα δει ένα άλλο τοπίο. Ένα μοναδικό πάλι τοπίο είναι τα Ιόνια νησιά. Μια άλλη ήπειρος είναι η Κρήτη. Μια άλλη περιοχή εξαίρετη είναι η Πελοπόννησο. Αυτά έπρεπε να είναι στόχος να αναδείξουμε. Κύριε Βουλευτά, ο Διονύσης Μποτώνης είμαι, να σας ρωτήσω κάτι. Ο Γιώργος Παπανδρέου έφερε μνημόνιο. Η Νέα Δημοκρατία έφερε μνημόνιο. Τώρα τι ψηφίζετε? Ψηφίζετε μνημόνιο ή συμφωνία? Γιατί ο κόσμος έχει μπερδευτεί. Ψηφίζουμε μνημόνιο και πρέπει επιτέλους να απαλλαχθούμε από τη λέξη ταμπού. Κανένας δεν το ήθελε το μνημόνιο. Κανένας δεν ήθελε τα μέτρα. Τις μεταρρυθμίσεις όμως δικαιολογείται κανείς να μην τις θέλει? Είναι δυνατόν να πορευτεί μια κοινωνία, να έχει όραμα μια κοινωνία, να θέλει να αξιοποιήσει τις δυνατότητες που έχει αυτός ο τόπος, και θα αναφερθώ ειδικότερα σε μια τεράστια δεξαμενή από το μοναδικό επιστημονικό δυναμικό που έχουμε, και να μην θέλουμε να προχωρήσουμε στις μεταρρυθμίσεις? Είναι αναγκαιότητα. Κάποιες θυσίες είναι επιβεβλημένες αν θέλουμε να είμαστε απόλυτα βέβαιοι ότι η χώρα θα οδηγηθεί σε ανάπτυξη, ότι δεν θα βιώσουμε τη χρεοκοπία. Χρεοκοπημένη χώρα είμαστε. Ο ελληνικός λαός δεν κατάλαβε όμως, δεν βίωσε τη χρεοκοπία. Και θα μου επιτρέψετε, επειδή η επαγγελματική μου ιδιότητα μηχανικός είμαι, αλλά παράλληλα έκανα
και για να υποστηρίξω αυτή τη δραστηριότητα και εισαγωγικό και εξωτερικό εμπόριο με τις ανατολικές χώρες. Με έφερε η τύχη να βιώσω και να δω από κοντά την απόλυτη χρεοκοπία αυτών των χωρών. Με έφερε πάλι το εμπόριο να βρεθώ Αργεντινή και Βραζιλία και Βόρεια Αφρική, και μπορώ και τρέμω ειλικρινά να αναλογίζομαι αν η χώρα μας ερχόταν σε μια τέτοια κατάσταση, τι θα είχε συμβεί. Ναι, αλλά έτσι όπως το λέτε τώρα και έχετε εμπειρία, και το ξέρω ότι έχετε εμπειρία, δεν σημαίνει ότι πρέπει να ψηφίζουμε μνημόνια κάθε 2-3 χρόνια. Ο κόσμος τα αντέχει, η κοινωνία τα αντέχει. Δηλαδή, τώρα μας λέτε θα ψηφιστεί και η συμφωνία αυτή, από όλη τη Βουλή, από τα κόμματα του λεγόμενου δημοκρατικού τόξου. Θα έχουμε άλλο ένα μνημόνιο, ο κόσμος να είναι ήσυχος, να το υποστεί και αυτό. Αυτό είναι πολιτική όμως λογική. Η Νέα Δημοκρατία δηλαδή θα ψηφίσει και τη συμφωνία του Αυγούστου και μετά για περιμειχθεί το πολιτικά. Η Νέα Δημοκρατία όμως, κατέθεσε προτάσεις και ισοδύναμα, και δεν ξέρω αν με παρακολουθήσατε στην ομιλία και στην τοποθέτησή μου στη Βουλή την τελευταία. Ναι. Μίλησα και κατέθεσα μια πρόταση τεκμηριωμένη για ένα εθνικό ομόλογο ανάπτυξης. Ένα ομόλογο ανάπτυξης το οποίο θα είναι εγγυημένο, στο οποίο θα συμμετέχουν όλοι οι Έλληνες βάζοντας ένα κεφάλαιο από 5.000 και πάνω, το οποίο θα διοχετευθεί στον πρωτογενή τομέα, στη μεταποίηση και στις επιχειρήσεις που κάνουν εξαγωγές. Για ανάπτυξη ακούμε, κύριε Βουλευτά, αλλά ανάπτυξη δεν έρχεται τα τελευταία χρόνια και δεν πρόκειται να έρθει ανάπτυξη στη χώρα όταν η χώρα βρίσκεται σε αυτή την οικονομική τραγική κατάσταση που βρίσκεται. Μα επιδεινώθηκε. Και με ευθύνη των πολιτικών δυνάμεων όλων. Και θα μου επιτρέψετε να σας αναφέρω το 4ο μνημόνιο είναι αυτό. Το 3ο μνημόνιο είναι το μνημόνιο Γαρουφάκη. Ο Γαρουφάκης με αυτή την ολιγορία, για να μην μπω σε άλλους χαρακτηρισμούς, τι είχε, τι έκανε, το πώς εκφράζεται, ήδη νομίζω έχει αποδομηθεί η εικόνα του, για να μην πω και άλλες πιο βαριές κουβέντες. Έφερε το 3ο μνημόνιο. Αναλογίστηκε κανένας πόση ζημιά έχει πάθει το χρηματιστήριο? 20 με 30 δις. Και όταν το είπα κάπου λέει, και τι με νοιάζει εμένα το χρηματιστήριο? Μα στο χρηματιστήριο αρκετές χιλιάδες συμπολιτών έχουν βάλει αποταμιεύσεις. Αναλογίστηκαν οι συμπολίτες σας εκεί πόσοι έχει υποστούν τα ακίνητα πρόσθετη μείωση αξίας? Πουλούσαμε στην Κέρκυρα για παράδειγμα ένα ακίνητο 1.000.000 ευρώ και σήμερα κατέβηκε στα 200 με 300 χιλιάρικα. Δεύτερον, η απαξίωση των επιχειρήσεων, τα 60 δις που έφυγαν στο εξωτερικό, και επειδή εσείς είστε και σε τουριστική περιοχή και ευτυχώς το Ιόνιο γιατί μοιάζει με την Ιταλία, και η Ιταλία αποδείχθηκε φέτος ότι είναι για την Ελλάδα, η Ελλάδα για τους Ιταλούς ήταν ο καλύτερος προορισμός και είχαμε το μεγαλύτερο ποσοστό τουριστών, ακολουθούν οι Γερμανοί. Είχαμε την ατυχία με την κρίση στη Ρωσία με τους Ρώσους να πέσουμε σε ένα ποσοστό όχι μεγαλύτερο από 5%. Τι συνέργειες και τι συνέπειες έχουν όλα αυτά τα πράγματα. Να μην μιλήσουμε και για την απαξίωση της περιουσίας των επιχειρήσεων. Μια επιχείρηση που ξέρετε πολύ καλά για να στηθεί εκεί 200, 300 χιλιάδες, 400 χιλιάδες, πέρα από αυτήν την απομείωση της αξίας σήμερα, αν θέλει κάποιος να την πουλήσει, αν αναγκαστεί και την κλείσει, πόσο τραγικό που έχουν κλείσει πολλές επιχειρήσεις, έχει αυτό στην οικονομία μας. Αυτά πρέπει να διορθώσουμε. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Κοψαγίλη, γιατί σχολιάσατε πριν και αναφέρατε το 3ο μνημόνιο Βαρουφάκη. Θεωρείτε ότι οι ευθύνες του πρώην Υπουργού Οικονομικών προέρχονται από ανικανότητα ή από ένα κρυφό σκοτεινό σχέδιο που εκπονούσε ο ίδιος ή εκπονούσε εκ μέρους άλλων? Νομίζω ότι οδηγούμαστε σε ένα συμπέρασμα ότι στην πρόθεσή του ήταν να οδηγήσει την πατρίδα σε άλλη κατεύθυνση. Ίσως να εφαρμόσει μια οικονομική θεωρία η οποία μπορεί στο θεωρητικό της επίπεδο να διδάσκεται σε πανεπιστήμια, εφαρμόσιμη. Και θα σας το πω πολύ απλά. Υπάρχει σήμερα, πέρα από την Αμερική, την Αυστραλία, άλλη δομή, άλλη κοινοπολιτεία, άλλη ένωση που να εγγυάται για τους λαούς της το επίπεδο ευημερίας που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι πολύ βαρύ πάντως αυτό που λέτε, κύριε Βουλευτά, για τον πρώην Υπουργό Οικονομικών. Ότι πήγαινε τα πράγματα από μόνος του κάπου αλλού. Ναι, είναι...
Ναι, παρακαλώ. Νομίζω ότι υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού τους. Απλούστατα δεν τους βγήκε. Μάλιστα. Ή κάποιοι αποτρέψαν ένα πιθανό τέτοιο σχέδιο. Για να κλείσουμε, κύριε Κοψαχίλη, μετά της Νέας Δημοκρατίας, φαντάζομαι εσείς συμφωνείτε με την πρόταση η οποία πέρασε από τη συντριπτική πλειοψηφία των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας για την παραμονή του κυρίου Μεϊμαράκη μέχρι την άνοιξη του 2016. Όχι μόνο για τη Νέα Δημοκρατία, αλλά και για την πατρίδα. Ναι. Είναι η καλύτερη λύση. Φανταστείτε ένα κόμμα αξιωματικής αντιπολίτευσης να έμπαινε σε αυτή τη συγκυρία, που δεν έχει κρυφεί ακόμη τίποτα. Ναι, στα διαδικασία. Δεν νομίζω ναι. να πιστεύει κάποιος Έλληνας ότι έχουμε τελειώσει με αυτή την τεράστια περιπέτεια. Έχουμε δρόμο, και αφού ολοκληρωθεί η συμφωνία έχουμε ένα δύσκολο δρόμο που πρέπει να πορευτούμε όλοι αν θέλουμε να έρθει όσο το δυνατόν γρηγορότερα ανάπτυξη. Γιατί είστε τόσο χαμηλά στις δημοσκοπήσεις όμως, κύριε Βουλευτά, γιατί είστε τόσο χαμηλά? Πολύ χαμηλά. 15 μονάδες μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ, 20 μονάδες μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπουμε δημοσκοπήσεις. Να σας πω αμέσως. Πώς το εξηγείτε αυτό? Πάρτε τη δεξαμενή των ανθρώπων που συμμετέχουν σε αυτό το δημοψήφισμα. Εγώ θα περίμενα ακόμα μεγαλύτερο. Να ξεκινήσουμε από τους άνεργους. Έχουν κάθε λόγο να προσβλέπουν ακόμη στο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ακόμη και σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ φροντίζει και τροφοδοτεί ελπίδα και προσδοκία. Να μιλήσουμε για τους συνταξιούχους. Οι ίδιοι ακόμα ελπίζουν ότι δεν θα τους κόψουν τη σύνταξη. Κανείς δεν θέλει να κοπεί σύνταξη. Όταν δεν υπάρχει αέρας, οξυγόνο στην αγορά, υπάρχει ύφεση. Και η τρίτη μεγάλη τους δεξαμενή, οι δημόσιοι υπάλληλοι. Οι δημόσιοι υπάλληλοι, όταν ακούς από δημόσιο λειτουργό ότι δεν θέλει να κρυθεί, δεν θέλει αριστεία, δεν θέλει αξιοκρατία, αυτές είναι οι τρεις δεξαμενές. Πρέπει να αποτυπωθεί αυτό το πράγμα που εξακολουθεί και στηρίζει και έχει ακόμα προσδοκίες. Μάλιστα. Πάντως και εσείς δεν κάνετε κάτι καλά. Δεν μπορεί να είναι έτσι ο κόσμος να πηγαίνει έτσι στο ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι ένα μεγάλο μας έλλειμμα ήταν η επικοινωνία, όπως μια τεράστια ευθύνη είναι ότι πάρα πολλά σωστά μέτρα που έχουμε ψηφίσει, και θα σας πω ένα, κανείς δεν ξέρει ότι καταθέσαμε νόμο, δεν το κάναν προεδρικό διάταγμα, ότι από αυτές τις περιβόητες κατασχέσεις το 50% των χρημάτων άμεσα μπαίνουν στα δημόσια ταμεία, το 50% από τα κίνητα άμεσα εκποιούνται, οδηγείται όπως οδηγείται σήμερα ο άλλος στο δικαστήριο, γιατί ξέρουμε την τεράστια παθογένεια που έχουμε στο σύστημα απονομής της δικαιοσύνης. Μέχρι να δικαιωθεί, αν δικαιωθεί, το κράτος επιστρέφει έντοκα και τα χρήματα και την περιουσία. Αλλά δεν θα έχει κανένα λόγο να το πάει παραπίσω εμπλεκόμενος. Όποιος έχει δίκιο θα το τρέξει αμέσως. Ο άλλος ο οποίος έχει άδικο, τουλάχιστον τα 50% από τα χρήματα και την περιουσία είναι στα χέρια της πολιτείας. Γιατί επιτέλους εκεί πρέπει να στοχεύσουμε. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βουλευτά, για την συζήτηση που είχαμε. Σε όλη τη Ζάκυνθο είναι ένας παράδεισος πραγματικά όλα τα Ιόνια. Και να σας πω μια λεπτομέρεια. Παρακαλώ, για να κλείσουμε. Βρίσκομαι με έναν Εγγλέζο πριν από 4 χρόνια και μου δείχνει ένα πρωτοσέλιδο εγγλέζικης εφημερίδας. Ναι. Έγραφε: η Αγγλία κυβερνάται από την Κέρκυρα. Η μισή κυβέρνηση και τα Ιόνια παραθέριζαν στα Ιόνια. Και ένα δεύτερο πρωτοσέλιδο: ο πρίγκιπας Κάρολος προσκυνάει στο Άγιο Όρος. Τέτοιες ειδήσεις δυστυχώς εμείς δεν τις βγάζουμε. Έχουμε εγκλωβιστεί σε μια γκρίνια, έχουμε εγκλωβιστεί σε κάποια άλλα πράγματα και αυτά που έπρεπε να αναδεικνύουμε δεν τα αναδεικνύουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.